Φίλες και φίλοι, από την όμορφη, την αγαπημένη μου πατρίδα, την Κέρκυρα, σας εύχομαι να έχετε μια καλή και παραγωγική χρονιά. Να επικρατήσει στον κόσμο ειρήνη και ειδικότερα στην περιοχή μας, στην Παλαιστίνη, στη μαρτυρική Γάζα, στη Συρία, στην Ουκρανία. Η πατρίδα μας, η πολιτεία, θα πρέπει να κινηθεί αποκλειστικά και μόνο σε αυτή την κατεύθυνση και να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο για να εγκαθιδρυθεί η ειρήνη στις περιοχές αυτές. Στην πατρίδα μας. Να πάρουμε τα καρφιά, αυτό το όμορφο εικαστικό έργο που ήταν στα Τέμπη, να τα πάρουμε και να τα καρφώσουμε στην κοινωνική αδικία, στην έλλειψη της δημοκρατίας, στο ότι δεν έχουμε ελπίδα σαν λαός, στο ότι δεν έχουμε συμμετοχή στα δημοκρατικά πράγματα της πατρίδας μας. Αυτά είναι ζητούμενα. Αυτά θέλουν αγώνα. Δεν αρκούν οι ευχές. Θέλουν αγώνα, συμμετοχή. Να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να διαμορφωθούν οι συνθήκες επαναπόκτησης αυτού που το θεωρούμε σαν δεδομένο, αλλά δεν είναι δεδομένο δυστυχώς, ότι είμαστε όλοι ίσοι απέναντι στον νόμο, απέναντι στα κοινωνικά αγαθά που η μεγάλη πλειοψηφία του λαού τα παράγει. Το κόμμα μου, το Κίνημα Δημοκρατίας, θα κάνει ό,τι μπορεί έτσι ώστε να υπάρξει, να εφαρμοστεί η άμεση δημοκρατία στον τόπο που την εγέννησε. Αυτά είναι τα όνειρά μου, αυτές είναι οι ευχές μου, γι' αυτό ζητάω μαζί με την ευχή μου να παλέψουμε όλοι οι Έλληνες, όλη η πατρίδα για μια καλύτερη κοινωνία, έτσι ώστε τα παιδιά μας να βρουν την ελπίδα τους, όπως και εμείς φυσικά την ελπίδα μας. Να έχετε υγεία προσωπική και οικογενειακή.